Κυρίες και κύριοι, ότι η Ελλάδα θα καταφέρει να βγει από την κρίση, εξέφρασε ο απερχόμενος Αμερικανός πρέσβης Ντάνιελ Σμιθ κατά τη χθεσινή δεξίωση που παρέθεσε για την εθνική επέτειο των Ηνωμένων Πολιτειών. Στη δεξίωση παραβρέθηκε ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης και Υπουργός Εξωτερικών Ευάγγελος Βενιζέλος και πολλοί άλλοι εκπρόσωποι του πολιτικού και επιχειρηματικού κόσμου της χώρας. Η εκδήλωση για τον εορτασμό της ημέρας της ανεξαρτησίας των ΗΠΑ πραγματοποιήθηκε χθες στην οικία του Αμερικανού πρεσβευτή στην Αθήνα, με την παρουσία της ελληνικής πολιτικής και στρατιωτικής ηγεσίας. Την εκδήλωση τίμησαν με την παρουσία τους ο Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς, ο Αντιπρόεδρος και Υπουργός Εξωτερικών Ευάγγελος Βενιζέλος, ο Πρόεδρος της Βουλής αλλά και πολλά μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου. Στη διάρκεια της ομιλίας του, ο Αμερικανός πρέσβης Ντάνιελ Σμιθ εμφανίστηκε αισιόδοξος ότι η Ελλάδα θα καταφέρει να βγει από την κρίση, χάρη στις προσπάθειες της ελληνικής κοινωνίας αλλά και του ακατάβλητου ελληνικού πνεύματος, ενώ συνεχάρει την ελληνική κυβέρνηση για την αφοσίωσή της στη μεταρρυθμιστική προσπάθεια. Over the last 3 years, I've had the opportunity to meet with many aspiring young civic, business and academic leaders who give me confidence that Greece will emerge from this crisis stronger and more prosperous. And I commend the current leadership and the coalition for undertaking its clear commitment to undertaking difficult reforms necessary to restore Greece's economic strength. This has been a painful process, but it is essential if Greece is to return to economic growth and prosperity. Ήταν η αποχαιρετιστήρια ομιλία του Ντάνιελ Σμιθ, ο οποίος ολοκληρώνει την τριετή θητεία του στην Αθήνα μέσα στο καλοκαίρι. Πάντως, ο Αμερικανός πρέσβης για άλλη μια φορά επεσήμανε τη σημασία και τον ιδιαίτερο γεωστρατηγικό ρόλο της Ελλάδας στην περιοχή, χαρακτηρίζοντας την απόφαση για την κατασκευή του αγωγού TAP ως ψήφο εμπιστοσύνης στην ελληνική οικονομία. I think it was an illustration of how important Greece is and how important its location is in that regard. I think it's a vote of confidence by the coalition that is made up of the Shah Deniz II consortium in Greece and in the TAP project. I think it will bring jobs, it will bring investment to Greece.